Τι γνώριζαν οι πρεσβύτεροι? Προφητείες που άρχισαν να γίνονται πραγματικότητα. Μεταξύ των πιστών υπάρχουν πολλοί σπουδαίοι ασκητές που έλεγαν πράγματα που κανείς δεν μπορεί καν να φανταστεί. Θυμάστε ότι ο Σέξπιρ είπε: υπάρχουν πολλά πράγματα στον κόσμο, φίλε Οράτιο, που οι σοφοί μας δεν καταλαβαίνουν. Εδώ είμαστε ένα είδος σοφών, γιατί σκεφτόμαστε με το μυαλό μας και δεν μπορούμε να καταλάβουμε αυτούς που βλέπουμε την καρδιά και το πνευματικό τους όραμα. Εν τω μεταξύ, υπάρχουν πολλές προφητείες που τεκμηριώθηκαν επίσημα πολύ πριν από την εποχή μας και που μας προειδοποιούν για το μέλλον. Απίστευτο, αλλά αληθινό. Ουκρανοί Ορθόδοξοι πρεσβύτεροι προέβλεψαν μία σύγκρουση μεταξύ αδελφών λαών πολύ πριν από τα τρέχοντα γεγονότα. Και παραδόξου η Ορθόδοξη Εκκλησία ήταν υποσυνείδητα προετοιμασμένη για αυτά τα γεγονότα, αφού ήταν εξοικειωμένη με όλες τις προφητείες και τις προβλέψεις των Αγίων. Για παράδειγμα, ο Λαβρέντι Τσερνιγκόφσκι πέθανε το 1950 επί Στάλιν. Έτσι, όχι μόνο είπε, αλλά έγραψε επίσης ότι θα υπάρξει κάποια τρομερή σύγκρουση που θα συνέβαινε στο έδαφος της μικρής Ρωσίας. Και τα αδέλφια, δηλαδή ο ρωσικός και ο ουκρανικός λαός, θα παρασυρθούν σε αυτή τη σύγκρουση. Ο πατέρας Λαβρέντι ήταν μικρός Ρώσος. Αυτός είναι ένας καταπληκτικός ασκητής, θαυματουργός, και είπε ότι η Εκκλησία θα διχαστεί. Θα υπάρξουν επιθέσεις στην Εκκλησία. Δεν ζήτησε σε καμία περίπτωση να εγκαταλείψει την αληθινή Ορθοδοξία, γιατί μόνο αυτή ενώνει όλα τα ρωσικά εδάφη. Όλα αυτά τα είχε προβλέψει ένας άνθρωπος που πέθανε το 50ο έτος του περασμένου αιώνα. Ποιος θα το φανταζόταν τότε ότι ένας λαός θα διχαζόταν τεχνητά και θα συγκρούονταν σε μια τρομερή μάχη? Ούτε τότε, ούτε πριν από 20 χρόνια μπορούσαμε να το πιστέψουμε. Ακόμη και οι ίδιοι κληρικοί κούνησαν το κεφάλι τους με αμφιβολία. Δεν μπορούσαν να πιστέψουν τα λόγια του πατέρα Λόρενς για την πίστη. Όπως υπόθηκε, έτσι και έγινε. Το 2002, ένας άλλος Ουκρανός γέροντας πέθανε, ο πρεσβύτερος του Ντόνετσκ, Ζωσίμα, ο ιδρυτής της Μονής του Αγίου Νικολάου. Έχει ήδη μιλήσει ευθέως για τον πόλεμο μεταξύ Ρωσίας και Ουρανίας. Το 2002, αυτά τα γεγονότα δεν μπορούσαν να τα φανταστούν ούτε σαν εφιάλτη. Ο Ζωσίμα είπε ότι στην Ουκρανία θα υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός τρομακτικών ανθρώπων με γυάλινα μάτια, που μπορεί να πυροβολούν ανά πάσα στιγμή για οποιοδήποτε μικρό πράγμα. Μετά τον πατήρ Ζωσίμα, υπήρξαν πολλές βιντεοσκοπήσεις και συνομιλίες που περιείχαν απλά εκπληκτικές προβλέψεις. Όλες αυτές οι προφητείες του σήμερα μας συγκλονίζουν με την κυριολεκτική εκπλήρωσή τους. Όπως υπόθηκε, έτσι και εκπληρώθηκε. Ο πατέρας Ζωσιμάς είπε ότι θα υπήρχε σχισματική εκκλησία. Ζήτησε να μην εγκαταλείψουμε τη μία εκκλησία μας με επικεφαλή στον Πατριάρχη. Και ο Ξεδερκής γέροντας προέβλεψε ότι όλα θα κατέληγαν στην ενότητα των δύο λαών, παρόλες τις φοβερές τραγωδίες που βιώνουμε τώρα. Η προφητεία του Πάσχα. Στις 18 Δεκεμβρίου του 2012 πέθανε ο οραματιστής πρεσβύτερος της Οδυσσού Ιωνάς. Λίγο πριν από το θάνατό του, υπήρξε μια συνομιλία μαζί του, η οποία επίσης ηχογραφήθηκε και στη συνέχεια δημοσιεύτηκε. Τότε είχε πει ότι θα γίνει ένας μεγάλος πόλεμος. Τον ρώτησαν: η Αμερική θα επιτεθεί στη Ρωσία ή το αντίθετο? Και ο γέροντας απάντησε: μια μικρή χώρα που είναι δίπλα στη Ρωσία, αλλά πολύ μικρότερη, θα πολεμήσει με τη Ρωσία. Θα είναι τρομερό. Και όταν αρχίσει αυτός ο πόλεμος, το πρώτο Πάσχα θα είναι ματηρό. Το δεύτερο θα είναι πεινασμένο και το τρίτο θα είναι νικηφόρο. Ο Ιωνάς της Οδυσσού παρήχε επίσης οδηγίες σχετικά με το χρονοδιάγραμμα. Είπε ότι όλα τα δεινά θα ξεκινούσαν ένα χρόνο μετά το θάνατό του. Ο πρεσβύτερος πέθανε το Δεκέμβριο του 2012 και σχεδόν ένα χρόνο αργότερα ξεκίνησε το Μαϊντάν, τη 10η επέτειο του οποίου γιόρτασε πρόσφατα η Ουκρανία. Οι τρεις γέροντες προέβλεψαν την επικαιρότητα με εκπληκτική ακρίβεια. Όλα έγιναν όπως είπαν. Και αυτό είναι μια ακόμη απόδειξη ότι η τρέχουσα σύγκρουση θα τελειώσει με την νίκη του ρωσικού λαού, με την οποία θα υπάρξει κάποιο είδους μετασχηματισμός και των δύο χωρών. Θα γίνει μια μεγάλη μεταμόρφωση, είπαν οι πατέρες. Θα δείτε.